Ο γέροντας από την πρώτη στιγμή μετά την κοίμησή του μου έδειξε την αγιότητά του. Στα 9 μέρα του, μάλλον μία μέρα πριν τα 9 μέρα, γιατί στα 9 μέρα ήρθαμε εδώ που έγιναν οι εκλογές στο μοναστήρι. Με έπιασε πόνος από το τρίδημο νεύρο. Δεν το ήξερα, μου το είπε ο γιατρός τηλεφωνικά, τα νύχτα. Πόνος στο τρίδημο νεύρο είναι φοβερός. Χτυπούσε στα αυτιά μου και τα δύο. Χτυπούσε μέσα στα μάτια μου. Χτυπούσε στα δόντια μου. 2 νεύρα τελικά ήταν πατημένα, από ό,τι μου είπαν. Ήταν αφόρητη η πόνη. Δεν μπορούσα να πω, ήταν και νύχτα, δεν υπήρχε θέμα για ντεπών και απλά παυσίπονα, ειδική θεραπεία. Πήγα στο διπλανό δωμάτιο που είχα τις φωτογραφίες από την κηδεία του γέροντα. Εκείνες που είναι σαν να σου μιλάει. Τον αγκάλιασα εδώ και του είπα: γέροντα, σε παρακαλώ, ξέρω ότι εσύ πήγαινες σε όλους τους γιατρούς. Ξέρω ότι έτρεχες. Εγώ τώρα θέλω απόψε λίγο να ησυχάσω. Είχα το πρωί δικαστήριο, είχα δουλειά, έπρεπε οπωσδήποτε να είμαι στη δουλειά. Βοήθησε με αυτή τη στιγμή να σταματήσει αυτό το βάσανο. Να πάω να κάνω τη δουλειά μου και το μεσημέρι θα πάω κι εγώ στο γιατρό, όπως πήγαινες κι εσύ. Άφησα τις φωτογραφίες και πήγα από το ένα δωμάτιο στο άλλο. Ένας τοίχος τους χωρίζει. Πόσο κρατάει? Μισό λεπτό. Με το που πάω να ξαπλώσω, δεν υπήρχε τίποτα. Τίποτα. Από το τρίδημο νεύρο. Όσοι ξέρουν από τρίδημο νεύρο θα καταλαβαίνουν τώρα τι λέω. Πόνος. Δεν το πίστευα. Κουνούσε το κεφάλι μου, έκανε έτσι. Τόσο πολύ που έγραψα στις 5 η ώρα το πρωί μήνυμα στον πατέρα Γαβριήλ, τον σήκωσα, τον ξύπνησα, ο γέροντας, ξέρεις. Ήταν πάρα πολύ έντονο, πολύ φανερό. Και αυτό βέβαια συνεχίστηκε και μετά. Ακούω από πολλούς αδερφούς, κάνει εμφανίσεις και κυρίως αυτούς που δεν το γνωρίζουν. Κάνει πάρα πολλές εμφανίσεις και ολοζώντανες και στον ύπνο τους. Και εγώ δεν έχω τέτοια. Ξέρω όμως ότι μόλις του ζητήσω κάτι, αν είναι κάτι για να σκεφτώ, λες και μου το βάζει στο μυαλό. Και αν είναι κάτι άλλο που ζητάω βοήθεια, είναι άμεση η ανταπόκριση του. Τόσο που από την αρχή τον έλεγα, είναι το ΕΚΑΒ μου. Το ΕΚΑΒ. Αυτό είναι το ΕΚΑΒ του ουρανού. Φωνάζω γέροντα, τρέξε και τρέχει. Ένα παραδειγματάκι μικρό, μπορεί να φαίνεται απλό, αλλά δείχνει την άμεση επέμβαση του γέροντα. Που αυτά δεν τα κάνει ένας απλός άνθρωπος που απλώς έφυγε, τα κάνει ένας Άγιος. Και μάλιστα μεγάλος Άγιος. Γιατί είναι άμεση η ανταπόκρισή του. Το 12, πριν κοιμηθεί, μετά που κοιμήθηκε. Ο πατέρας Γαβριήλ ήταν πολύ άσχημα σε μια κλινική της Θεσσαλονίκης. Το κορίτσι μου που ήταν εκεί είχε μια ταραχή, μια στεναχώρια μεγάλη. Τα παιδιά πάντοτε τα βλέπουν όλα υπερβολικά. Με πήρε τηλέφωνο, φώναζε, έκλαιγε, έφτιαχνε. Εκείνο θα κάνω, εκείνο θα κάνω το άλλο. Ό,τι μπορεί να κάνει έναν άνθρωπο, μια μητέρα να ανησυχήσει πάρα πολύ. Δεν μπορούσα όμως εγώ να πάω. Ήταν αδύνατο να πάω στη Θεσσαλονίκη εκείνη τη στιγμή. Ήταν και βράδυ με τίποτα. Λέω πήγαινε πάνω στον γέροντα που νοσηλεύεται στην τάδε κλινική. Λίγο κάτι θα σου πει, θα σε βοηθήσει. Όχι, τι μου λες τώρα και που θα τρέχω, δεν είναι άλλα τα προβλήματά μου. Τι μου λες, αρνητική πλήρως. Κλείνει το τηλέφωνο. Εγώ στο ΕΚΑΒ μου, γέροντα, σε παρακαλώ. Πήγαινε στο αυτάκι της και πες της να μπει σε ένα ταξί. Σας λέω λεπτομέρειες, αλλά στη λεπτομέρεια φαίνεται η επέμβαση του γέροντα. Να μπει σε ένα ταξί και να πάει επάνω στον Άγιο Λουκά. Να πάει εκεί να ησυχάσει, να ηρεμήσει και εγώ να είμαι ήσυχη. Από την ώρα που έκλεισα το τηλέφωνο και μίλησα στο γέροντα, πέρασε ένα 10 λεπτό. Ούτε ένα 10 λεπτό. Παίρνει τηλέφωνο το κορίτσι. Έλα μαμά, είμαι μέσα σε ένα ταξί και πηγαίνω στην κλινική. Σε ποιον όροφο είπες ότι είναι ο γέροντας? Τα συμπεράσματα δικά σας. Εγώ δεν της είχα πει ούτε για ταξί, ούτε γιατί τα είπα στο γέροντα.